Η αναπληρώτρια δασκάλα μπήκε στο γραφείο του διευθυντή. Αντάλλαξαν τις απαραίτητες στάσεις και λίγο διστακτικά εκείνη ρώτησε: «Πώς είναι οι μαθητές σε αυτό το σχολείο?» Ο δάσκαλος την κοίταξε για μια στιγμή με ένα ενιγματικό χαμόγελο. «Πες μου, πώς ήταν οι μαθητές στο προηγούμενο σχολείο που δίδασκες?» Η δασκάλα αναστέναρσε. «Ήταν άτακτοι, έκαναν φασαρία, διέκοπταν συνέχεια το μάθημα. Ήταν δύσκολο». Το βλέμμα του διευθυντή σκοτίνιασε ελαφρά. «Έτσι είναι και εδώ», είπε ήρεμα. Η δασκάλα έγνεψε απογοητευμένη και έφυγε. Λίγο αργότερα μια δεύτερη αναπληρώτρια μπήκε στο ίδιο γραφείο. Και αυτή συστήθηκε, χαμογελαστή και γεμάτη προσμονή. «Πώς είναι οι μαθητές σε αυτό το σχολείο?» ρώτησε και εκείνη. Ο διευθυντής την κοίταξε με τον ίδιο τρόπο όπως και πριν. «Πες μου, πώς ήταν οι μαθητές στο προηγούμενο σχολείο που δίδασκες?» Το πρόσωπό της φωτίστηκε. Ήταν υπέροχοι. Ήσυχοι, χαμογελαστοί, γεμάτοι απορίες. Δούλευαν με όρεξη και σεβασμό. Το χαμόγελο του διευθυντή μεγάλωσε. «Έτσι είναι και εδώ», είπε με ζεστασιά. «Βλέπετε, ο τρόπος που βλέπουμε τους άλλους είναι ο καθρέφτης του τρόπου που βλέπουμε τον κόσμο. Αν περιμένουμε δυσκολία θα τη βρούμε. Αν περιμένουμε καλοσύνη θα τη συναντήσουμε. Όλα ξεκινούν από εμάς, από μέσα μας. Να έχετε υγεία».